Κύριε Δήμαρχε της Καλυθέας, κύριε Δήμαρχε του Μοσχάτου, Ταύρου, κύριε εκπρόσωποι της Περιφέρειας, κύριε Αντιπεριφερειάρχης, αγαπητοί συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι της Καλυθέας, αγαπητοί συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι του Μοσχάτου και του Ταύρου, αγαπητοί συνάδελφοι Κοινοτικοί Σύμβουλοι και διαμαρτυρηματικοί σύμβουλοι, αγαπητοί συμπολίτες, είναι η πρώτη ανοιχτή διαδικασία διαβούλευσης που ξεκινάει σήμερα για το θέμα του παραλιακού μετώπου. Είναι μια διαβούλευση μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, σε συνεργασία με τους εκπροσώπους της κυβέρνησης, με την κυρία Σκαλτσά και με τον κύριο Λιβέρη. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, θα ήθελα να έρθει στο βήμα ο οικοδεσπότης, ο κύριος Ευθυμίου, ο Δήμαρχος του Μοσχάτου και του Ταύρου, να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Κυρία Καλτσά, κύριε Λιβέρη, κύριε Δήμαρχε της Καλυθέα, κυρία Αντιπεριφερειάρχης, Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι, Δημοτικοί Σύμβουλοι Μοσχάτου, Ταύρου και Καλυθέας, αγαπητοί συμπολίτες, σας καλωσορίζουμε σε αυτό το διαμάτι του νέου Δήμου του Μοσχάτου του Ταύρου και γενιάζουμε έτσι μια σειρά εκδηλώσεων, όπως είπε και ο Πρόεδρος, με το όνειρο, πιστεύω, όλων των κατοίκων, όχι μόνο του Μοσχάτου και του Ταύρου και της Καλυθέας, αλλά όλης της Αττικής, την ανάδειξη του παραλιακού μετώπου, που ήδη με τους αγώνες των δύο δημάρχων, του Ταξιάρχη Παπαντώνη και του Κώστα του Ασκούνη, έχει αρχίσει και παίρνει σάρκα και οστά. Στην περιοχή της Καλυθέας δημιουργείται ένας πόλος πολιτισμού, αθλητισμού και περιβάλλοντος, ο οποίος θα είναι μοναδικός, πιστεύω, στον κόσμο. Και πιστεύω ότι με τα σχέδια τα οποία θα δούμε τώρα για την αξιοποίηση στο παραλιακό μέτωπο, πιστεύουμε ότι αυτή η περιοχή θα είναι μοναδική στον κόσμο. Εμείς θεωρούμε ότι αυτός ο χώρος πρέπει να είναι χώρος δημόσιος, ελεύθερος, με ανοιχτή πρόσβαση, ο οποίος όμως θα φιλοξενεί όλες εκείνες τις χρήσεις, τις συμβατές, με το περιβάλλον και τη θέληση των δημοτών, που θα τον καθιστούν βιώσιμο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω με τη σειρά μου όλους εκείνους τους παράγοντες που κατορθώσαμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Από εδώ και μπρος νομίζω ότι με την ίδια αγωνιστικότητα θα μπορέσουμε ώστε αυτός ο χώρος να αναδειχθεί σαν ένας χώρος ο οποίος θα προσελκύσει κόσμο όχι μόνο από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εκείνους τους ανθρώπους που αγωνίστηκαν όλα αυτά τα χρόνια ώστε να διατηρηθεί ελεύθερος αυτός ο χώρος και ιδιαίτερα τους δύο δημάρχους, τον Ταξιάρχη τον Παπαντώνη και τον Κώστα τον Ασκούνη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι μαζί μας ο πρώην Δήμαρχος του Μοσχάτου, ο κύριος Ταξιάρχης Παπαντώνης, ο πρώην Δήμαρχος του Ταύρου, ο κύριος Σούτος Δημήτρης. Να αναφέρω και πρέπει να το αναφέρω ότι είναι μαζί μας ο κύριος Νικολακόπουλος, ο Ανδρέας, μαζί με τους κυρίους Ζέκου και Παγκάλου Έλλη, οι οποίοι έχουν στηρίξει την διαδικασία της προμελέτης. Και βέβαια, όπως ανέφερα και προηγουμένως, είναι η κυρία Σκαλτσάκη και ο κύριος Λιβέρης, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν σήμερα το business plan, κάπως έτσι πρέπει να το αναφέρουμε, και αυτό. Για το παραλιακό μέτωπο.